Βλέπετε το Θεό πάνω, όπως ο καλλιτέχνης έκανε την πρόσωψή του, που βλέπουμε ότι ο ίδιος Θεός τώρα δεν ελέγχει, όπως βλέπετε το τι γίνεται. Βλέπουμε τα χέρια του, βλέπουμε και το ημάτιο που έχει σκορπιστεί πλέον και βλέπουμε τα αγγελούδια, παρατηρήστε τα, δεν εστιάζουν στο Θεό, αλλά άλλο κοιτάζει εδώ, άλλο κοιτάζει εκεί. Γιατί από κάτω ο Χριστός είναι αποκαθιλωμένος, ο Γιος. Αυτό λέγεται παλιώς των ημερών, σε 2 κείμενα μόνο γράφεται. Και ποια είναι η γυναίκα αυτή που είναι όρθια εκεί? Αυτή είναι η Μαγδαληνή. Και πίσω εκεί, δίπλα της, υπάρχει η Παναγία που είναι περίληπτη. Και επειδή είστε γυναίκες οι περισσότερες, αυτός ο άνθρωπος πάλι καινοτόμησε, αυτός δηλαδή που έκανε τη θεματολογία της Εκκλησιάς καινοτόμησε, πρέπει να κλείσω τώρα εδώ, κλείνω και φεύγουμε. Έβαλε 4 γυναίκες μέσα εδώ, που μπαίναν όλο άντρες. Φανταστείτε, η πόρτα που ήρθατε ήταν μόνο για τους άντρες, η άλλη πόρτα ήταν για τις γυναίκες πίσω. Βλέπουμε εδώ πέρα την Παναγία καλά, βλέπουμε όμως τη Μαγδαληνή. Και βλέπουμε εδώ την Αγία Ελένη επειδή σήκωσε το σταυρό. Και ελάτε λίγο εδώ για να πάμε σιγά σιγά. Ελάτε λίγο εδώ, ελάτε λίγο. Ποιο? Βέβαια. Έλα. Δεν ξέρω τώρα. Ένα από αυτά τα κλειδιά είναι μακριά, δεν ανοίγει αυτό, πάρε το άλλο, έτσι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, εδώ στηρίχθηκε, μπορώ να πω, η τέχνη της Ευρώπης. Δηλαδή ποιος? Ο σουρεαλισμός. Αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα που ασχολήθηκαν με αυτά δεν προτιμούν πλέον τους αρχαίους, με εκείνο το κάλος κλπ. Αλλά στηρίζονται στη βυζαντινή τέχνη. Τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε μια γυναίκα που ήταν η πιο όμορφη γυναίκα της Αλεξάνδρειας. Πόρνη ήτανε. Να η δεύτερη γυναίκα που χωράει μέσα εδώ. Δεν ξεχωρίζει η Εκκλησία. Πώς καταλαβαίνουμε ότι είναι η γυναίκα? Γιατί είναι αποστεωμένη. Βλέπουμε το στήθος της ανάμεσα στα χέρια της. Εκεί. Η γυναίκα αυτή κοινώνησε από το Ζωσιμά μια φορά. Όταν πήγε μετά από 3 χρόνια, τη βρήκε νεκρή. Αυτή η γυναίκα θέλησε να πάει να προσκυνήσει. Πήγε στα Ιεροσόλυμα, αλλά η καρδιά της δεν την άφηνε να μπει μέσα για να προσκυνήσει. Εδώ πέρα είναι η επιτομή σε αυτό που είπε ο Χριστός, που λέει αφήστε το σώμα. Εδώ τι γίνεται, στην καρδιά τι γίνεται. Βγαίνει έξω και είναι η επιτομή εδώ πέρα πιανής, μετάνοιας. Μετάνοια δεν είναι να κάνω εκεί υποκλήσεις. Μετάνοια είναι αλλαγή του νου. Όπως βγαίνει έξω και λέει άφησέ με να μπω με διάθεση και μετά εγώ αλλάζω τρόπο ζωής. Και έφυγε και πήγε στην έρημο και αυτήν τη γυναίκα εδώ πέρα, εμείς, εμείς και οι καθολικοί, για να μην τα χωρίσουμε, τη γιορτάζουμε 2 φορές. Εμένα με λένε Γιώργο, γιορτάζω το Πάσχα και αυτό όταν αλλάζει πάει μια από εδώ, μια από εκεί. Αυτή η γυναίκα έχει 2 γιορτές. Η μία είναι 5η των Ιστιών, καταλαβαίνετε, να πάει στην Κυριακή των Ιστιών η γυναίκα αυτή, η Οσία Μαρία Αιγυπτία. Και η άλλη είναι 1η Απριλίου.